ασκήσεις επί χάρτου, αλλά να κάνουμε μια ουσιαστική και επιστημονική δουλειά. Θέλω να πω ότι κανείς από εμάς δεν είναι επαρκής για να μιλήσει επί παντός του επιστητού. Και αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό. Δηλαδή δεν μπορεί να μιλάει ο καθένας μας για θέματα που είναι εξαιρετικά εξειδικευμένα. Μία δεύτερη παρατήρηση είναι ότι η αίσθηση που έχω για τον τοπικό πόρο είναι ότι ακολουθεί πεπατημένες του παρελθόντος και πρέπει να προσεχθεί, πρέπει να μην γίνει συσίτιο. Πρέπει να γίνει εφαρμογή ισχυρών, σοβαρών πολιτικών, δηλαδή το έργο να είναι ορατό. Το τρίτο, το λέω με λύπη μου, πήραμε από τον κύριο Τσότσο ένα έγγραφο το οποίο προτείνει σε διαφόρους φορείς πολιτισμού να κάνουν τις προτάσεις τους. Γνωρίζετε όλοι ότι έχουμε καταθέσει μια ολοκληρωμένη πρόταση η οποία από την καινούργια χρονιά θα υιοθετείται και από την κεντρική κυβέρνηση σε πολλά σημεία και εδώ αγνοήθηκε. Αυτό το λέω με λύπη μου. Είχαμε όλη την καλή διάθεση και την έχουμε και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε, να συζητάμε επί της ουσίας. Στο σχέδιο εκείνο λέγαμε πράγματα τα οποία κατάγονται από ένα κακό παρελθόν και θα έπρεπε να αποφευχθούν. Φοβάμαι ότι είμαστε στα πρόθυρα του να επαναλάβουμε ίδια λάθη. Χρειάζεται συγκροτημένη πολιτική, χρειάζεται μια πολιτική ολοκληρωμένη και βάσει ενός σχεδιασμού να βγαίνει η Δυτική Μακεδονία από και η υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά η Δυτική Μακεδονία που είναι ταλαιπωρημένη και έχει να αντιμετωπίσει και διάφορες τεχνικά προβλήματα όπως είναι το ΑΕΠ, το οποίο την καταδικάζει να μην έχει για παράδειγμα το δικαίωμα μέσω των ΕΣΠΑ να έχει αναπληρωτές καθηγητές. Είναι μια αδικία που συμβαίνει, να αποκατασταθούν σιγά σιγά. Θέλω να πω ότι ο διάλογος πέρα από τις διαφωνίες, όσο ακραίες ή όσο οριακές και να είναι αυτές, πρέπει να υπάρξει. Εάν δεν υπάρξει, θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όλοι δεν υπάρχει μέλλον ούτε για την περιοχή ούτε για την Ελλάδα. Για να μην τρέφουμε ψευδαισθήσεις. Πίσω δεν μπορούμε να γυρίσουμε. Μία παρατήρηση ακόμη που έχω να κάνω, επειδή κάποια στιγμή στις επόμενες συνεδριάσεις οφείλω με βάση τις αρχές του κόμματός μου να παραδώσω την έδρα αυτή στον διάδοχό μου. Θέλω να κάνω μια παρατήρηση. Υπάρχει μια εταιρεία η οποία παράγει ένα πολύ σημαντικό έργο και το οποίο προσωπικά δεν αμφισβήτησα ποτέ. Μιλώ για την ΆΝΚΟ. Όταν η ΆΝΚΟ διαχειρίζεται ό,τι ποσό και ό,τι έργο συμβαίνει στη Δυτική Μακεδονία, θα έπρεπε, αγαπητέ κύριε Περιφερειάρχη, μιλώ για μια εταιρεία της οποίας είστε πρόεδρος, θα έπρεπε να δημιουργεί μέσα από αυτόν τον τεράστιο κύκλο εργασιών και θέσεις εργασίας. Περιμένω να δω από την πλευρά της ΆΝΚΟ τις πρώτες θέσεις εργασίας. Θα κλείσω με κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερα λυπηρό. Περιοδεύοντας, κυρίως μετά τις εκλογές, γιατί η προεκλογική περίοδος ήταν εξαιρετικά σύντομη, στην περιφέρεια της περιφέρειάς μας, στα χωριά δηλαδή, διαπιστώνω με λύπη μου ότι αν δεν υπάρξει μια πολιτική από αυτόν τον προϋπολογισμό, μια πολιτική διάσωσης ή επίλυσης ζωτικών προβλημάτων των χωριών μας, σε μια τετραετία θα μιλάμε για χωριά υπέργυρα που θα έχουν μόνο ηλικιωμένους και νεκροταφεία. Χωριά πολύ μεγάλα, την προηγούμενη δεκαετία, της τάξης των 1.200-1.500 κατοίκων, σήμερα δεν μπορούν να συντηρήσουν μια συστάδα χωριών, μια ενότητα χωριών, δεν μπορούν να συντηρήσουν ένα γυμνάσιο. Καταλαβαίνετε τι θα συμβεί αν κλείσουν τα γυμνάσια, αν κλείσουν οι παιδικοί, η βρεφονηπιακή, το βρήκα, ευχαριστώ, σταθμή. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι θα παρατηρηθεί ένα πρόσκαιρο φαινόμενο αστιφιλίας και η σταδιακή κατάργηση της έννοιας των χωριών. Αυτό, αγαπητέ Θόδωρε, νομίζω ότι πρέπει να αποτελέσει αιχμή του δώρατος μιας πολιτικής. Είναι πολλά τα προβλήματα και έχετε δίκιο. Εγώ δεν θέλω να είμαι αρνητικός ή αυστηρός. Πρέπει να το επισημάνουμε. Έχω κάνει περισσότερα από 25 χωριά και τα προβλήματα είναι ενιαία. Θα πεθάνουν αυτά τα χωριά. Και όταν πεθάνει το χωριό, δεν θα μπορούμε να μιλάμε για κανένας είδους ανάπτυξη. Για μένα λοιπόν το σημαντικότερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να προχωρήσουμε και να αξιοποιήσουμε
τα πλεονεκτήματα που έχει η περιοχή, προσπαθώντας να κρατήσουμε τον κόσμο στην περιοχή, προσπαθώντας να μιλήσουμε για καινούργια μοντέλα ανάπτυξης, όπως αυτό της κοινωνικής οικονομίας στον πρωτογενή τομέα που θα είναι και πλεονέκτημα της περιοχής. Τελειώνω με το θέμα της ΔΕΗ. Με τη ΔΕΗ, και εδώ ξεφεύγω λίγο και από τις αρχές του δικού μου κόμματος. Με τη ΔΕΗ, μελετώντας πολύ καλά το μοντέλο, έχουμε συνειδητοποιήσει το εξής. Και επειδή η κουβέντα θα αρχίσει το επόμενο διάστημα και αρχίζει από διαφόρους. Έχουμε έναν γίγαντα, έχουμε ένα κράτος μέσα στο κράτος, το οποίο λαιλάτισε συνειδήσεις και κράτησε ομήρους κοινωνίες ολόκληρες. Χωριά τα οποία έπρεπε να έχουν ήδη μετεγκατασταθεί, χωριά τα οποία κηρύχθηκαν σε καθεστώς μετεγκατάστασης και δεν θα μετεγκατασταθούν και έχουμε ευθύνη όλοι πια, πολύ περισσότερο οι παρευρισκόμενοι και η κεντρική κυβέρνηση. Έχουμε λοιπόν έναν γίγαντα, ο οποίος με την λογική του παρελθόντος, με τη λογική των πελατειακών σχέσεων, δεν παρήγαγε, δεν ανταπόδωσε κοινωνικό έργο. Κλείνω εδώ την επισήμανση, γιατί θεωρώ ότι το κεφάλαιο της ΔΕΗ πρέπει να ανοίξει αμετάκλητα και να είναι ρεαλιστικό για το μέλλον της περιοχής. Και πρέπει να κοιτάξουμε όλοι την πραγματικότητα στα μάτια, γιατί η εκτίμησή μου είναι ότι σε 20 χρόνια η περιοχή δεν θα συντηρείται από τη ΔΕΗ, δεν θα είναι αυτό που είναι σήμερα η ΔΕΗ, διότι η Ευρώπη θα έχει άλλες επιταγές και η ενέργεια έχει και άλλες πηγές πλέον. Οι σύγχρονες ευρωπαϊκές χώρες δεν χρησιμοποιούν λιγνίτη και τότε η περιοχή αυτή θα είναι εξαιρετικά ανυπεράσπιστη απέναντι στην πραγματικότητα και στο μέλλον της. Αυτό το καταθέτω για να υπάρχει, γιατί για όλα αυτά θα κληθούμε όλοι να τοποθετηθούμε και να δουλέψουμε στο μέλλον. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Έχετε 2 λεπτά καιρό, κύριε Τσότσο. Κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Καταρχάς, χαίρομαι που ο κύριος Μομουλίδης εντοπίζει τα όποια προβλήματα υπάρχουν εδώ στην περιοχή μας και σε όλα τα χωριά που έδειξε ειδική ευαισθησία ότι κινδυνεύουν να πεθάνουν. Λες και εμείς δεν τα γνωρίζουμε αυτά, αλλά εγώ θα προτιμούσα αυτούς τους εντοπισμούς, αντί να τους κάνει εδώ στο Περιφερειακό Συμβούλιο, να τους τονίζει και μέσα στη Βουλή και στους αρμοδίους υπουργούς. Σε ό,τι με αφορά εμένα, σε αυτό που αναφέρθηκε νωρίτερα, νομίζω ότι ήταν προτιμότερο να στείλω και να ζητήσω προτάσεις από όλους τους εμπλεκόμενους της Δυτικής Μακεδονίας στον πολιτισμό και όχι να αρκεστώ μόνο στην όποια έκθεση ή οποιοδήποτε έγγραφο μου έδωσε ο κύριος Μομουλίδης σε ό,τι αφορά τον πολιτισμό. Εάν λοιπόν εφάρμοζα μόνο αυτό που μου δώσατε εσείς, κύριε Μομουλίδη, τότε δεν είχα λόγο να είμαι αντιπεριφερειάρχης πολιτισμού. Όταν εσείς τώρα θα γίνετε υπουργός πολιτισμού, να τον εφαρμόσετε 100% στη Βουλή. Πάντως εγώ δεν αγνόησα τις προτάσεις σας, συμπεριλαμβάνονται μέσα σε ένα σχέδιο που έγινε. Ευχαριστούμε, κύριε Τσότσο. Ο κύριος Κεχαγιάς έχει το λόγο. Συγγνώμη. 30 δευτερόλεπτα. Καταρχήν, κύριε Τσότσο, με πολύ σεβασμό στο πρόσωπό σας, δεν είναι καθόλου προσωπικό το σχόλιο. Αφορούσε, κανείς μας δεν χρεώνεται προσωπικά μια πολιτική, είναι μια αντίληψη, είναι η αίσθηση που έχω εγώ. Ως τέτοια, παρακαλώ, ακούστε την. Δεν ήταν μια αυστηρή κριτική, ήταν μια επικοδομητική κριτική. Εύχομαι, εδώ θα είμαστε, αυτό που θα προκύψει να μην είναι η σαλαμοποίηση ενός ακόμη μεγάλου κονδυλίου. Μένει να αποδειχθεί. Όσο για την ευαισθησία μου σε σχέση με τα χωριά, μην αμφιβάλλετε σε ό,τι με αφορά και σε ό,τι αφορά την περιοχή, ότι εγώ θα είμαι με την περιοχή, με την περιφέρεια και κυρίως με τους αδυνάμους. Αυτό κάνω από τη μέρα που συνειδητοποίησα τον εαυτό μου και αυτό θα συνεχίσω να κάνω. Τα περί πολιτικού κόστους και ευθυνών θα φανεί στη διαδρομή ποιος μπορεί να τα υπερασπιστεί. Ευχαριστώ. Τελευταίο, εύχομαι να μπορέσετε να το τηρήσετε και να το κρατήσετε. Σας παρακαλώ, κύριε, δύο κουβέντες δεν μπορούμε να πούμε εμείς. Όταν πάμε να μιλήσουμε κάτι, αμέσως πρέπει να σταματήσουμε. Ευχαριστώ, κύριε Τσότσο. Ο κύριος Δάκης.
Εγώ θέλω να πω, επειδή έχω παρατηρήσει με πολύ προσοχή τις προτάσεις και τις θέσεις του κ. Μουμουλίδη, πραγματικά εύχομαι, γιατί πιστεύω ότι το αξίζει και θα αναβαθμίσει τη χώρα και τον πολιτισμό, να αναλάβει σύντομα χρέη Υπουργού Πολιτισμού. Και το λέω με πλήρη συνείδηση, γιατί θα είναι μια τιμή και για την περιοχή μας και για όλη την Ελλάδα, σε έναν άνθρωπο που έχει και αξίες και ήθος και διαδρομή. Ευχαριστώ. Η κυρία Ζεμπηλιάδου έχει το λόγο. Εγώ να συγχαρώ καταρχήν τον συνάδελφο Διαζώσης για την εκλογή του. Ζητάω ξανά το λόγο για ένα μόνο, για να πω αυτό, ότι ας μην εφησυχάζουμε και ας μην είμαστε τόσο υπεράνω. Δηλαδή σε ένα περιφερειακό συμβούλιο που αυτή τη στιγμή έχει ένα πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων που καταγρεουργείται, να μην είναι αγανακτισμένο, εμένα δεν μου αρέσει. Τι θα πει λογιστικός προϋπολογισμός, Θέμη και αγαπητέ κύριε Αλεξάνδρη? Τι, όλοι οι προϋπολογισμοί λογιστικοί είναι. Όμως οι προϋπολογισμοί... Ναι, συγγνώμη. Ο προϋπολογισμός αυτός θα έπρεπε να έχει ένα ενισχυμένο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, το οποίο μπορούσε να έχει, αν είχαμε κρατήσει τα 95 εκατομμύρια, αν δεν ήταν παγωμένο το ΕΣΠΑ. Τα 95 του εκατομμύρια που έχουμε υπόλοιπο να πάρουμε αυτή τη χρονιά. Αν είχαμε τα 32 εκατομμύρια που είναι του 14 και του 15 προϋπολογισμός του ΣΕΣ, να έχουμε εικόνα για τα νούμερα που χάνουμε ως περιοχή και που έπρεπε να είναι μέσα σε αυτό το προϋπολογισμό για να μην είναι μόνο δαπάνες. Γιατί τώρα μόνο δαπάνες έχει. Δεν έχει τίποτε που να δίνει ελπίδα στην πραγματική οικονομία. Και αυτό δεν θα μας χαριστεί ποτέ. Μία πολιτική μιας κυβέρνησης το έφερε και εμείς δεν πρέπει σαν Περιφερειακοί Σύμβουλοι να είμαστε ευχαριστημένοι. Σε αυτά απέναντι πρέπει να είμαστε κριτικοί και να διεκδικούμε, και ειδικά αυτά τα ποσά που τώρα που είναι 100% κοινοτικοί πόροι έπρεπε ήδη να έχουν προϋπολογιστεί, να είναι σε έργα που τρέχουν. Ευχαριστώ κύριε Ζεμπηλιάδου. Ο κύριος Κεχαγιάς έχει... Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Αγαπητοί συνάδελφοι, σήμερα καταθέτουμε τον προπολογισμό της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας και το πλαίσιο δράσης, μάλιστα προϋπολογισμένο το πλαίσιο δράσης για κάθε μήνα, για κάθε τρίμηνο και στο τέλος του έτους. Αγαπητοί συνάδελφοι, για μένα και για την Περιφερειακή Αρχή έχει μεγάλη σημασία η κατάθεση του προϋπολογισμού, αλλά πολύ μεγαλύτερη σημασία έχει η υλοποίηση αυτού του προϋπολογισμού. Οι οικονομικές υπηρεσίες κάνουν ένα τιτάνιο αγώνα, δεν χρωστούμε αγαπητοί συνάδελφοι, βλέπετε τι γίνεται στους ΟΤΑ πρώτου βαθμού και σε άλλες περιφέρειες, είμαστε εντάξει στις υποχρεώσεις μας και μάλιστα με μια ταχύτητα απίστευτη, γι' αυτό επαναλαμβάνω ευχαριστώ τις οικονομικές υπηρεσίες όλων των ΠΕ και τους φορικούς αντιπεριφερειάρχες, στην Οικονομική Επιτροπή, και εδώ πρέπει να ευχαριστήσω και τον κύριο Κιωσέ και τον κύριο Μαργαρίτη για τη λειτουργία του στην Οικονομική Επιτροπή. Κάνουμε κάθε εβδομάδα μία Οικονομική Επιτροπή. Οι αποφάσεις που παίρνουμε προσπαθούμε να μην λιμνάζει κανένα θέμα και βέβαια η υλοποίηση όλων των δαπανών, γιατί όλοι ξέρουμε σε τι ζωφερή πραγματικότητα ζούμε, ότι οι οικονομικές ανάγκες και των προμηθευτών και των εργολάβων κρέμονται από μία κλωστή, κρέμονται από μας. Είναι πολύ θετικό και πολύ ευχάριστη η θέση μου να λέω ότι υλοποιείται ο προϋπολογισμός, δεν χρωστούμε, το επαναλαμβάνω και δεν θα κουραστώ να το επαναλαμβάνω. Είναι να ευχαριστήσω όλους τους συναδέλφους για τη θετική ψήφο στον προϋπολογισμό, και τον κύριο Δακή και τον κύριο Κουρκούτα και τον κύριο Μουμουλίδη, και βέβαια έχουν δίκιο ως προς τις προτάσεις. Να πω ότι για την έλλειψη προσωπικού που διέφυγε ίσως της προσοχής, κύριε συνάδελφοι, τα τελευταία 5-6 χρόνια δεν έχει γίνει ούτε ένας διορισμός στη δημόσια διοίκηση. Αυτή η αναλογία 5/1 ακόμη δεν ισχύει. Άρα απαντώ στις υπερορίες που λέτε ότι αυξάνονται και στα εκτός έδρας, όταν έχουν φύγει σε συνταξιοδότηση αρκετοί συνάδελφοι δημόσιοι υπάλληλοι, είναι φυσικό και επόμενο τη δουλειά τους να την επομίζονται κάποιοι άλλοι. Επομένως, είναι φυσικό να αυξάνονται
και οι δαπάνες των υπερορειών, έχουν φύγει μηχανικοί, έχουν φύγει κτηνίατροι, έχουν φύγει ένα σωρό ειδικότητες. Προσπαθούμε γεωπόνοι εκ των ενόντων να μπορέσουμε να φέρουμε εις πέρα σε αυτές τις δαπάνες. Επομένως, ούτε κατασπατάληση γίνεται, ούτε κάτι άλλο που άφησαν κάποιοι να εννοηθεί. Η διοικητική κατανομή των υπαλλήλων είναι πάρα πολύ καλή. Γίνεται το καινούριο το οργανόγραμμα για να προσπαθήσουμε ακόμα περισσότερο. Κύριε Πρόεδρε, άρα το να λέμε για τον προϋπολογισμό κάποια πράγματα για να κερδίσουμε εντυπώσεις ή να κάνουμε πολιτική για την πολιτική, θεωρώ ότι στην οικονομική αυτή δυσπραγία που διάγει η χώρα και στη στενότητα όλων αναφέρθηκαν και για τις επενδύσεις, έρχονται λίγα λεφτά, ελάχιστα και σε όλα τα άλλα που προανέφεραν, θα πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί για να μπορούμε να είμαστε χρήσιμοι. Να πω ότι δεν υπάρχει καμιά κατασπατάληση πόρων. Αναφέρθηκε μάλιστα για πολιτιστικούς συλλόγους ότι είναι 600.000. Προσπαθήσαμε και πληρώσαμε, εδώ είναι ο κύριος Κεσές, ο κύριος Μαργαρίδης, και παλές δαπάνες, γι' αυτό ήταν ένα μεγαλύτερο ποσό. Από την καινούρια χρονιά αυτό το ποσό θα είναι λιγότερο, αλλά έχουμε ακόμα κάποιες λίγες εκκρεμότητες. Να πω ότι δεν υπάρχει, να σας πω για τη μεταφορά μαθητών. Έχουμε ασθενέψει τόσα τα πράγματα, έχουμε κάνει μείωση δαπανών, έχουμε πάνω από 25-30% μείωση στη μεταφορά μαθητών, δεν χρωστούμε. Σας είπα στην αρχή της πρωτολογίας μου, κύριε Πρόεδρε, σας παρακαλώ, στην πρωτολογία μου σας είπα ότι έχουν πληρωθεί όλοι οι μεταφορείς και όλοι οι προμηθευτές μέχρι και τον Ιούνιο. Έχουμε μείωση στον αποχιονισμό, προσπαθούμε δηλαδή και στις λειτουργικές δαπάνες με ελολογισμένες ενέργειες να είμαστε εντάξει απέναντι στους προμηθευτές, απέναντι στους μεταφορείς, απέναντι στις υποχρεώσεις μας. Εγώ να ευχαριστήσω όλους τους συναδέλφους για τις επικοδομητικές προτάσεις. Έτσι πρέπει να γίνεται αν θέλουμε να είμαστε χρήσιμοι και προς τους πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας και γενικά το κάθε ευρώ που έρχεται στη Δυτική Μακεδονία, είτε λέγεται δημόσιες επενδύσεις, είτε λέγεται ΚΑΠ, είτε λέγεται διατροφικό επίδομα, να πιάνει τόπο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε κύριε Κεχαγιά. Ο κύριος Περιφερειάρχης έχει το λόγο και θα ακολουθήσει ψηφοφορία. Ναι κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ. Δεν θέλω έτσι, επειδή ακούστηκαν πολλές απόψεις και από τους συναδέλφους, 2-3 πραγματάκια να θυμίσω. Καταρχήν, ο προϋπολογισμός πρέπει να εκπληρώνει όλες τις υποχρεώσεις για να μπορεί να λειτουργήσει αυτό που λέμε περιφέρεια. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι να αναγνωρίζει την προσπάθεια των στελεχών της περιφέρειας. Μέσα σε μια δύσκολη συγκυρία να μπορούν αυτοί εδώ οι άνθρωποι να έχουν απαντήσει πρώτα τα ζητήματα που αφορούν στην οικογένειά τους για να μπορούν να διαθέσουν τις δυνάμεις τους στην υπηρεσία. Εργαζόμαστε με πολύ λίγο προσωπικό και επιφέρουμε ένα αποτέλεσμα, το οποίο θα το κρίνουν οι πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας. Θυμίζω ότι αυτόν τον χρόνο αυτοί οι υπάλληλοι επετέλεσαν ένα συγκεκριμένο έργο. Θυμίζω τις αλλεπάλληλες εκλογές που έχουν ένα επιπρόσθετο κόστος. Θυμίζω τις θεομηνίες που υπήρξαν, τις αναγκαιότητες από πολλές διευθύνσεις υπηρεσιών και από τον αγροτικό τομέα αλλά και τις τεχνικές υπηρεσίες για να μπορέσουμε να επιτελέσουμε ένα έργο και είμαστε στο σήμερα. Και μιλάμε για έναν προϋπολογισμό του 2016. Κανείς δεν συμφωνεί με το παρατηρητήριο. Ο κύριος Δακής και ο κύριος Πλακεντάς, επειδή συμμετέχουμε στην ΕΜΠΕ, είναι συγκεκριμένες οι θέσεις μας και οι αντιδράσεις μας. Και σε αυτό το θέμα εμείς δεν κάνουμε κολοτούμπα. Και θα συνεχίσουμε τις αντιδράσεις μας. Αλλά υπάρχει μια αναγκαιότητα συγκεκριμένης λειτουργίας των πραγμάτων. Εάν δεν συμμορφωθούμε με το παρατηρητήριο, θέλω να ρωτήσω τους πιο ειδικούς από εμένα και συμφωνώ με αυτό που είπε ο κύριος Μουμουλίδης και ταυτίζομαι. Εγώ βέβαια το λέω και λίγο διαφορετικά Θέμη, ότι αυτός ο τόπος θεωρώ ότι έφτασε εδώ που έφτασε επειδή όλοι κάνουμε πως τα ξέρουμε όλα. Ξερόλας εγώ δεν είμαι. Και ρωτώ τους ειδικούς αν υπάρχουν εδώ μέσα. Εάν δεν συμμορφωθούμε, κύριε Τζορμπατζίδη, εσείς που είστε έμπειρος υπηρεσιακός, δεν ρωτάω πολιτικό, με τις επισημάσεις του παρατηρητηρίου και αποχωρήσουμε κατά μόνας
και πάει μία πληρωμή, μια δαπάνη στα εντελόμενα. Θα πληρωθεί? Κλείστε το. Άρα δηλαδή δεν θα πληρωθεί, θα δημιουργήσουμε επιπρόσθετο θέμα στην πραγματική οικονομία που κάποιοι νοιάζονται, θα εκτελέσει έργο κάποιος, θα ξοδέψει τα λεφτά του, θα είναι μπαταχτής η περιφέρεια, τριπλό το κακό δηλαδή. Το κλείνω αυτό το κεφάλαιο. Πάμε τώρα για το ΠΟΥΔΟΕ, επειδή κλαίνε κάποιοι εδώ μέσα. Επικυβερνήσεως Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ, τα 14,5 εκατομμύρια το όριο πληρωμών, τα πήγαν στο μισό και κάτι. Ενώ την ίδια ώρα στον κύριο αγοραστό στη Θεσσαλία, θα στα εξηγήσω τι σημαίνει όριο πληρωμών και τι σημαίνει ΠΟΥΔΟΕ. Λοιπόν, κύριε Βόσδου, θα παρακαλέσω πάρα πολύ. Κύριε Βόσδου, νομίζω ότι οφείλουμε η επίκληση των χρηματοδοτικών εργαλείων και ιδιαίτερα του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων το επικαλούμαστε για να ολοποιήσουμε έργο. Δεν το επικαλούμαστε για αριθμούς. Και λέω ότι σε αυτήν εδώ την περιφέρεια, ο κύριος Δακής το θυμάται, σας είχα ενημερώσει στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Τέτοια εποχή πρέπει να ήταν, αν θυμάμαι καλώς. Και ο Γιώργος έχει αντιδράσει γι' αυτό, ότι το θεωρήσαμε αδικία. Λοιπόν, το όριμο πληρωμών, η κατανομή των πιστώσεων, τα λεφτά από πού θα είναι? Δεν μου λέτε από πού είναι τα λεφτά στο όριμο πληρωμό των έργων αυτών? Ακριβώς. Άρα λέμε το ίδιο πράγμα. Σας παρακαλώ τώρα, κύριε Βόσδου. Λοιπόν, σας παρακαλώ τώρα. Λοιπόν, άρα λοιπόν θα πρέπει να ξέρουμε τι λέμε. Ενημερώνω το σώμα ότι τα ζητήματα αυτά τέθηκαν στον κύριο Χαρίτση, η αδικία αυτή θα αποκατασταθεί άμεσα. Θα επανέλθουμε στην προτέρα θέση. Το όριο πληρωμών είναι στα 14,5 εκατομμύρια ευρώ. Αφήστε να ολοκληρώσω. Δεν θέλετε να ενημερωθείτε? Δεν θέλετε. Και βέβαια με τη συζήτηση που κάναμε, επειδή εσείς ενημερώνεστε, φέραμε και 43 εκατομμύρια στη διαχειριστική αρχή για να πληρώσει τα έργα. Όταν κάποιοι άλλοι παλιότερα μας δυσκολεύαν στη ροή της χρηματοδότησης. Ξεφεύγω από αυτό. Πάω στα ζητήματα που έβαλε ο κύριος Μουμουλίδης, επειδή τώρα συζητάμε για τον προϋπολογισμό, αλλά δεν ξέρω αν θα παραμείνετε και στην επόμενη φάση, να τα απαντήσουμε τότε, να μην ξεφύγω από τον προϋπολογισμό. Τώρα, για την εξοικονόμηση των πόρων. Έχει συγκροτηθεί ομάδα, θα βγει και η απόφαση για την ολοκλήρωση του οργανογράμματος και η συγκρότηση αυτή γίνεται σε υπηρεσιακό επίπεδο, θα δοθεί σε διαβούλευση και αμέσως μετά θα ακολουθήσει και ο κανονισμός λειτουργίας. Όπου εκεί θα γίνει ένα σημάζεμα των υπηρεσιών, ανακατάταξη του προσωπικού, έτσι ώστε να καλύψουμε ανάγκες που μπορεί μέχρι σήμερα, έτσι όπως ήταν δομημένη η περιφέρεια, να μην μπορούσαν να ικανοποιηθούν και να δώσουμε δυνάμεις εκεί που πραγματικά υπάρχει ανάγκη. Μέσα και στη νέα περίοδο και με τα νέα δεδομένα που διανύουμε. Ταυτόχρονα η ηλεκτρονική διακυβέρνηση τρέχει, όπου και από εκεί εξοικονομούμε πόρους και χρόνο. Μάλιστα αυτή η προσπάθεια που γίνεται σε συνεργασία με τον κύριο Καρούνου επιβραβεύεται και σε κεντρικό επίπεδο και υπάρχουν τα σχετικά έγγραφα, αν θέλετε να σας τα καταθέσουμε, και είμαστε και σε μια συζήτηση και μια συνεννόηση και με την κυβέρνηση αυτό το πράγμα να πάρει άπλωμα σε όλη την Ελλάδα. Άρα λοιπόν, οργανόγραμμα, ηλεκτρονική διακυβέρνηση, κανονισμός λειτουργίας και επιστοποίηση, πρωτοποίηση των υπηρεσιών μας, και πόρους θα εξοικονομήσουν και χρόνο θα κερδίσουμε για τις λήψεις των αποφάσεων και το όποιο σχέδιο θα υπάρξει θα τρέξει. Τώρα για αυτό που λέτε κατά καιρούς ότι δεν υπάρχει σχεδιασμός κτλ. Για να σχεδιάσεις πρέπει να έχεις μια βάση. Συμφωνήσαμε όλοι εδώ ότι το χωροταξικό είναι το Ευαγγέλιο της ανάπτυξης. Το χωροταξικό έκλεισε. Μένουν 2-3 ακόμη παρατηρήσεις. Είχαμε δεσμευτεί όταν είναι έτοιμο το σχέδιο από την μελετήτρια για να πάει να γίνει υπουργική απόφαση, να μας κάνει ενημέρωση και να το ξανακουβεντιάσουμε. Ανακοινώνω λοιπόν, για να μην ταλαιπωρούμε όλο το σώμα, η ενημέρωση θα υπάρξει στους επικεφαλείς, στους αρχηγούς των παρατάξεων, για να ξέρουμε για ποιο θέμα καταλήγουμε, θα πάρει την έγκριση και πάνω σε αυτό το χωροταξικό που ήδη έχει ολοκληρωθεί το επιχειρησιακό μας, θα γίνουν και οι τελευταίες παρατηρήσεις και παρεμβάσεις. Και επειδή ίσως κάποιοι να νιώθουν και ότι ξαφνιάζονται, σας λέω για παράδειγμα, εμείς στην ΑΕΒΑΛ την έχουμε χωροθωτήσει και την έχουμε περιγράψει σαν πολυθεματικό πάρκο, συν τις άλλες δράσεις που μπορούν να απτυχθούν, της πολιτικής προστασίας. Και θα έχουμε εξέλιξη, και μάλιστα μέσα στην εβδομάδα. Το να έρθει η Ακαδημία της Πυροσβεστικής στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας και να πάει στην Πτολεμαίδα, εκεί που είναι μια φοβερή υποδομή του κράτους που την πλήρωσε ο ελληνικός λαός και την είχαμε παρκαρισμένη, αυτό γίνεται βάσει σχεδίου. Αλλά το σχέδιο το φέρνεις όταν το έχεις ολοκληρωμένο για να μην ξαναπαναλάβουμε τα λάθη του παρελθόντος, να δημιουργούμε προσδοκίες
στους πολίτες και το πιο ουσιαστικό να μας λένε στον απολογισμό και οι μελετητές, όπως έγινε και με το χωροταξικό, πολλά περιγράφησαν, αν θυμάμαι καλά κύριε Αλεξανδρία, έτσι δεν ελέγχθη, αλλά πολύ λίγα από αυτά υλοποιήθηκαν. Γι' αυτό λοιπόν και με αυτόν τον προϋπολογισμό θέλουμε να τακτοποιήσουμε τις όποιες υποχρεώσεις μας για να μην έχουμε εκκρεμότητες, να μπορέσουμε να κρατήσουμε το προσωπικό μας και τις δυνάμεις μας σε μια λειτουργία για να εξυπηρετήσουμε τα ζητούμενα που είναι της επόμενης περίοδου και ταυτόχρονα να υλοποιήσουμε και συγκεκριμένες δράσεις οι οποίες έχουν περιγραφεί στα οικονομικά τους μεγέθη με πρώτο μέλημα την ανθρωπιστική κρίση. Όταν εδώ φέραμε προς συζήτηση το πώς εμείς θα χειριστούμε την ανθρωπιστική κρίση και έτσι όπως την χειριστήκαμε, νομίζω εκ του αποτελέσματος δικαιωθήκαμε όταν άλλες περιφέρειες δεν τρέχουν καθόλου κανένα πρόγραμμα και μάλιστα η δικιά μας πρόταση, εκείνη η κυρία Φωτίου, όποιος θέλει μπορεί να ρωτήσει, εκείνη το Υπουργείο, θεωρήθηκε ως πρωτοποριακή και υιοθετήθηκε. Αυτά θέλω να πω. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε. Σας καταλαβαίνω κύριε Δακή. Δεν θέλω να ανοίξουμε όμως έναν κύκλο. Παρακαλώ. Έχετε... Σε σχέση με όσα ανέφερε, αγαπητοί συνάδελφοι, με όσα ανέφερε ο κύριος Περιφερειάρχης, θέλω να επισημάνω δύο-τρία στοιχεία. Το πρώτο, και παρακαλώ κύριε Περιφερειάρχη να γίνει άμεσα αν θέλετε και σήμερα, πληροφορούμε ότι υπάρχει μία συζήτηση για το οργανόγραμμα της περιφέρειας. Σύμφωνα με την κείμενη νομοθεσία πρέπει να συσταθεί επιτροπή στην οποία να συμμετέχουν μέλη του Περιφερειακού Συμβουλίου που να τους εκλέξουμε και να τους ορίσουμε. Κάτι τέτοιο δεν έχει γίνει. Επομένως, όλα αυτά που γίνονται δεν είναι σωστά νομικά. Είπατε ότι υπάρχει δεν μπορεί να γίνει το πρώτο ζήτημα για να ξεκινήσει η διαβούλευση, αυτό λέω, από ό,τι άκουσα που είπατε εσείς. Το δικαίωμα να συνομιλεί με τους γενικούς διευθυντές, με τους διευθυντές των υπηρεσιών, να αντλεί τις εμπειρίες του, στη συνέχεια να συγκροτήσει ομάδα εργασίας και βεβαίως μετά να γίνει επιτροπή και να δοθεί σε διαβούλευση και στη σελίδα της περιφέρειας να δεχτούν παρατηρήσεις και σε συνεννόηση και με τους εκπρόσωπους των εργαζομένων. Αυτό κάνουμε. Ο Περιφερειάρχης έχει την υποχρέωση να το κάνει συνέχεια αυτό. Όμως, για να γίνει οποιαδήποτε συζήτηση η οποία να έχει ένομο βάση και συγκεκριμένο χειροπιαστό αποτέλεσμα προς περαιτέρω βελτίωση των δεδομένων, πρέπει να συγκροτηθεί πρώτα απ' όλα επιτροπή από το Περιφερειακό Συμβούλιο που θα ενεργοποιήσει αυτές τις διαδικασίες, αλλιώς είναι στον αέρα. Επομένως, θέλω να παρακαλέσω, εφόσον υπάρχει τέτοια πρόθεση και εμείς έχουμε όλη τη διάθεση να συνδράμουμε, αν θέλετε και σήμερα να το κάνουμε ή να το θέσει ο κύριος Πρόεδρος στο επόμενο Συμβούλιο, να ορίσουμε την επιτροπή για να τρέξουν πιο γρήγορα και νόμιμα οι διαδικασίες. Ένα είναι αυτό. Και παρακαλώ πολύ να μην μας διαλάθει της προσοχής στο άμεσο διάστημα. Και το λέω πολύ καλοπροαίρετα, έτσι, προς Θεού. Το δεύτερο στοιχείο το οποίο θέλω να πω είναι ότι η επικαιροποίηση του χωροταξικού που γίνεται με τη διαδικασία αυτή που προκηρύχθηκε και λοιπά και είναι σε εξέλιξη τελευταία χρόνια, δεν σημαίνει ότι εξ υπαρχής για πρώτη φορά ενεργοποιείται το χωροταξικό. Χωροταξικό υπήρχε, απλώς γίνεται μια επικαιροποίηση. Σε κάθε περίπτωση όμως, με το καλό περιμένουμε την τοποθέτησή σας για το σχεδιασμό που θέλετε για την περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας σε συνόλο και επιμέρους, έστω και με την καθυστέρηση που υπάρχει. Ευχαριστούμε κύριε Δακή. Περνάμε στην ψήφιση του προϋπολογισμού. Παρακαλώ. Ο κύριος Βίτας καταψηφίζει. Η κυρία Ζεμπιλιάδου καταψηφίζει. Ο κύριος Καρατζίδης καταψηφίζει. Με επιφύλαξη ψηφίζω. Με επιφύλαξη. Ναι. Παρακαλώ, κύριε... Συγγνώμη, νόμισα με τέτοιο. Γιατί ακριβώς? Με ψήφου, εντάξει. Θετική ψήφους με επιφύλαξη. Δεν τα άκου. Αυτό λέω πρώτα, ψηφίζω θετικά, κύριε Πρόεδρε, μας μιλούς για σέτη. Συγγνώμη τώρα. Εντάξει, θα πρέπει να μετρήσουμε, βγάζουμε αυτούς που καταψηφίζουν. Βάλει πρώτα που... Ο κύριος Βίτας με τον κύριο Καρατζίδη, η κυρία Ζεμπιλιάδου και οι υπόλοιποι ψηφίζουν. Εντάξει. Υπέρ. Αυτό μιλάω, γι' αυτό ψηφίζεται ο προϋπολογισμός κατά πλειοψηφία. Έλα με σμπερδεύει και μας, θα κάνουμε ένα 15 λεπτό διάλειμμα μέχρι παρατέταρτο και θα μπούμε μέσα. Εντάξει. Έτσι καλά, έτσι. Ερωτήθηκαμε. Κάτσε ρε φίλε, ερωτηθήκαμε. Ο γαμός. Τι να τον κάνουμε. Τόσο. Έτσι.